Μετά ένα πράγμα πρέπει να χωνέψουν. Ένα πράγμα. Ακούς. Ακούμε. Αν είσαι προπονητής Ιβιτς, η πρώτη σου δουλειά είναι αυτό τον παίχτη να τον πάρει ο Κρέσπο. Τον Μπέρκ. Πάει. Ναι. Πάει. Με τον Κρέσπο θα πας αγκαλιά. Αυτό είναι το παιχνίδι σου σαν σήμερα. Αν κλείσει εδώ, θα πάει να μπεις και εδώ, δίπλα, πάει. Αυτό τον παίχτη, ο ΠΑΟΚ και όλες οι ελληνικές ομάδες, Χειροπέδες. στο λέει ο Αλέφαντος, τους έχει διαλύσει ο Μπέρκ, γιατί είναι παιχταράς, γιατί βλέπει τον γκολ και γιατί όλοι οι προπονητές δεν παίζουν το ένας εναντίον ενός, man to man θανάτου. Τον παίζουνε ζώνη όλοι. Τέρμα, πέθανες. Με τον Μπέρκ πέθανες, το λέει ο Αλέφαντος. Αν δεν τον βάλει, δεν μπορεί να βάλει τον Βαρέλα αν κυνηγάς τον. Έχεις τον Κρέσπο. Πού θα πάει, εδώ ρε, δεν με νοιάζει ρε. Εδώ μπορεί να πάτε οι δυο σας έξω. Θα παίξω 10 με 10. Όπως το λέγεις παλιά τουαλέτα, Και ποιος θα σου πει με 10 με 10. Θα σου πει ο Ρέις. Ποιος θα σου πει, ο Μποκού. Κλωνάριτς μπορεί να σου πει. Έλα, μια ταχύτουλα για αυτός. Στον γκολ τιτικούλα είναι. Άντε μπράβο τώρα. Αυτός είναι όλα τα λεφτά. Αυτός είναι. Και πάνε και τον παίζουνε έτσι. Δηλαδή θα πάει εδώ πάρ' τον εσύ. Άμα φύγει και εδώ τη βρει την μπάλα, σας μπήκε στα δίχτυα. Όχι κύριε.